Φτάσαμε. Έβγαλα κάποια πράγματα από το αυτοκίνητο. Η σκηνή πρέπει να μπει. Τα εργαλεία, το τραπεζάκι, πράγματα κουζίνας και μπάνιου, μουσαμάδες και σκοινιά, το στρώμα και το χαλάκι welcome. Αυτά. Ο Μαξάκος έχει βολευτεί εδώ. Ω Μαξάκο! Τι είναι ρε? Τι είναι ρε? Γλυκάκι. Πρώτο βράδυ σε ένα χωράφι με ένα σκύλο και δέντρα, μόνο δέντρα. Εντάξει, περνάνε αυτοκίνητα, περνάνε μηχανάκια, ακούγονται που και που φωνές ανθρώπων, οπότε δεν έχεις την αίσθηση της ερημιάς, ούτε να φοβάσαι τους λύκους. Καλά, έχω και εδώ ένα λύκο, αλλά ούτε την ηρεμία της φύσης. Είναι η αλήθεια με το σοφρούχο. Καλά, σε λίγο θα κόψει. Αλλά είναι αλλιώς ρε φίλε. Ήδη το νιώθεις. Αυτά. Τα λέμε το πρωί.